Φύγαμε. Γιάννη Γουλάκης, Ρώμα Φλαουτάου, Intermediate, what to A and B? 17.5. Άννα, δυνάμωσου. Τρία, δύο, ένα, πάμε. Πέντε, τέσσερα, τρία, δύο, ένα, πάμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, κλείδωνε, πέντε, πιάσε, τρία, δύο, ένα, πάμε άλλα πέντε. Ένα, δύο, μπράβο. Τρία, αυτό είναι. Τέσσερα. 45 δεύτερα. Είσαι στα 9. Συγκεντρώσου. Πάμε, πιάστους. Πάμε. 1 λεπτό. 10. 11. Μπράβο. 12. 13. Μπράβο, ρε. Το έχεις, Γιάννη. 1-20. Πάμε, μείνε κοντά, στο 1,5 είσαι. Πάμε. «14, μπράβο, αγόρι μου. 15, αυτό είναι. 16, πολύ καλά. Είσαι πολύ καλά, Γιάννη, 1,45. Πάμε, πάμε. 16 είμαστε. Ναι. Πάμε. 2-0-5. Κάνε και διπλές, σε παίρνει. 17. 18, μπράβο. 19, αυτό είναι, πολύ ωραία. Στο 2-20 είσαι. 2-25. Πάνω από 20 είναι. Πάμε, σήκω. Ετοιμάσου σε 3, 2, 1. Πάμε. Τελευταίο σετ είναι. Πάρε όσα μπορείς. 1. Μπράβο. 21. Ωραία. Άλλα 10 δεύτερα. Έχεις πάρει άλλο ένα. Πολέμησέ το. Πιάσου, πιάσου. Όχι. Εντάξει. Πολύ καλά. 22. 3 έκανα. Ναι, 22. Μπράβο. Ωραίο. Καλύτερα πήγε. Θα πάει και το άλλο καλύτερα. Τρία 15. Φεύγει 1 δευτερόλεπτο πιο γρήγορα του τοίχου. Μόνο αυτό. Ναι. Σε 15. Αυτά είναι αέρας. Εδώ είναι η ξεκούρασή σου. Εδώ θα προσέχεις την ανάσα. Σε 10. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. 1. 2. Μπράβο. 3. Αυτό είναι. 4. 5. Μπράβο. 6. 7.
8, 9, 10, ωραία. Καλή αιώρηση, βάλε πλάτη. 1, 2, 3, μπράβο. 4, 5, 6, 7, 8, άλλα 2, 9, μπράβο, αυτό είναι, 10, ωραία. Στα 50 δεύτερα είσαι. 1, 2, μπράβο. 3, 4, 5, 6, ωραία. 7, αυτό είναι, πάμε. 8, ανάσες. 9, μπράβο, τελευταίο. 10, μπράβο. Πάμε. 5. 1, 2, 3, 4, μπράβο. 5. Ωραία, στο 5,5 είσαι. Μείνε κοντά. Πάμε, πιάσε το μονόζυγο, 5 είναι. 3, 2, 1, πιάσ' το, πάμε. 5 επαναλήψεις είναι τίποτα. 1, 2, μπράβο, γρήγορα πόδια. 3, 4, άλλο 1, μπράβο. Μαζεύει, κλωτσάς γρήγορα. 2 γύρους έκλεισες. 1, 2, μπράβο. 3, αυτό είναι. 4, 5, συγκεντρώσου Γιάννη, ανάσα. 6, 7, 8, μπράβο. 9, 10, τέλεια. Στο 6,5 είσαι. Πάμε να κλείσουμε τρίτο γύρο. Πάμε, γρήγορες επαναλήψεις εδώ, μην παίρνεις μεγάλα διαλύματα, πάμε. Πάμε, έλα, θα πονέσεις τώρα. Πόδια, μαζεύεις, κλωτσάς γρήγορα. 1, 2, μπράβο. 3, αυτό είναι. 4, δώσ' μου άλλο ένα. Γιάννη, σήκω. Πάμε, 3, 3. 5, 6, αιώρηση. 7, μπράβο. Πάμε άλλα 3. Πάμε άλλα 3, καλή αιώρηση. Σήκω. Έλα πάρτα, 3 επαναλήψεις είναι. Πάμε πριν το 7,5 να τελειώσει. Σήκω. Πάμε. 3 επαναλήψεις είναι, βάλε πλάτη. Αυτό. Άλλη μία. Μπράβο. Έφυγες. 4ος γύρος. 1, 2, 3, 4, μπράβο. 5, 6, 7, πάμε. 8, 9, τελευταίο. 10. 4ο γύρο, πάμε να τον κλείσουμε. 2 λεπτά έχεις ακόμη. Γιάννη, 4-3-3, γρήγορα σετ. 10 επαναλήψεις είναι, μην το σκέφτεσαι. Σήκω. Πάμε. Βάλε πλάτη, έλα. 4. 1, 2, μπράβο. Άλλη μία. Μπράβο, αυτό είναι, πολύ καλά. Στο 8,5 είσαι. Πάμε να το πιέσεις λίγο, Γιάννη, τελειώνεις τώρα. Μην κάθεσαι, πάμε, 3 επαναλήψεις. Βάλε πλάτη, καλή όρηση. 1, 2, άλλη μία. 1, 10 έχει μείνει. Πάμε τώρα να πιέσεις. Πάμε, 2-2. Μπράβο. Πάμε άλλες 2 γρήγορες. Έλα Γιάννη μου, έλα. Τελείωσες τώρα. 50 δεύτερα μείνανε. Πιάστο. Μπράβο.
Αυτό είναι, έφυγες, έλα. 40 δεύτερα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, μισό λεπτό έμεινε, πάμε γρήγορα. 6, 7, 8, 9, 10, 15 δευτερόλεπτα, πάμε. Πάμε. Εώρηση, πλάτη. 1, 2, 3. Πάμε, πιάσου, 5 δεύτερα είναι. 3. Ίδιο ακριβώς, Το πρώτο πήγε καλύτερα. 4 τώρα. 4 έκανες, την εκείνη την έβαλα να την ξανακάνεις γιατί τα πόδια ήταν εδώ. Δεν θα στη δίνανε έτσι κι αλλιώς.